Γεια σας παιδιά, χτες θα σας δείξω ένα βιντεάκι. Πώς πηγαίνουμε στην κόλαση. Άμα το φύγει αγελάδα. Λοιπόν, πρώτα θα πάρουμε τα πράγματά μας. Μισό λεπτό, αυτά τα θέλουμε. Και θα χρειαστούμε να πάρουμε περιμένετε γιατί κόλλησα. Πού είναι έναν οψιδιανό. Οψιδιανό βασικά χρειαζόμαστε. Και χρειαζόμαστε επίσης να πάρουμε και τη φωτιά. Την πέρασα νομίζω. Α, εδώ είναι, ναι. Και αυτό. Τσακουμάκι όπως λέμε εμείς. Για αρχή θα βάλουμε κάτω 4 οψιδιανούς. Και πάνω 5. Κλείνουμε και έτσι και έτσι, όπως βλέπετε, και βάζουμε τη φωτιά. Μπαίνουμε μέσα. Μισό λεπτάκι. Και να ξέρετε ότι άμα πάτε και εδώ πέρα που πήγα κι εγώ, μπορεί να βρείτε και κάστρα που φτιάχνουν. Νομίζω βρήκα ένα. Όχι. Τώρα άμα είμαστε τυχεροί μπορεί να βρούμε, αλλά δεν νομίζω να βρούμε. Όχι εδώ, όχι, λάβα. Προσοχή κιόλας, ναι, γιατί θα έχει και λάβες. Όχι, πείτε μου τι είναι αυτό. Παιδιά, λίγο δύσκολο αυτό να βρούμε. Τώρα, άμα βρω, θα ανεβάσω βίντεο με αυτό. Θέλει λίγο ψάξω. Καλά, πάμε πάλι πίσω. Μόνο βλέπετε αυτούς εδώ, τους κυρίους. Προσοχή με σας βαρέσουν, άμα δηλαδή δεν παίζετε creative. Θα το σκοτώσω τον κύριο. Χέστονε. Λοιπόν, όπως δεν βλέπω εδώ κάπου. Α, ωραία, θα τον ρίξω κάτω αυτό. Πιθανές. Δεν μου δώσει τίποτα σχεδόν. Και κοιτάξτε τι θα γίνει άμα πάτε ψηλά. Και μετά το σταματάω το βίντεο. Αυτό. Πάμε ψηλά, βγαίνουμε. Και κοιτάξτε εδώ. Το αμπέρατο τίποτα. Έχει ένα μπόλικο τίποτα πάνω του. Και τίποτα άλλο. Όλα τίποτα. Γεια σας.